Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα είμαι μαζί σας αποκλειστικά και μόνο για να σας δείξω μία μοναδική συνταγή. Θα φτιάξουμε μία χορτόπιτα, σπανακόπιτα, πολύ εύκολη όμως, χωρίς ζύμη και χωρίς φύλλα. Θα την κάνουμε με ψωμί του τόστ. Σπανακοτηρόπιτα. Πριν από αυτά, subscribe στην καναλάρα μας, πολλά like στη σελίδα μας στην τρελοκουζίνα της Βασούλας στο Facebook και σας τον παραδίδω που τον λατρεύετε. Και follow Instagram και Twitter, αυτά ξέχασες να τα πεις. Ωραία, πες. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα τα υλικά, έτσι που δεν είναι άλλα από μυρωδικά, λάπατα, μυρώνια, καυκαλίθρες. Έχουμε εδώ έχουμε σπανάκι, έχουμε κρεμμυδάκι ξερό, έχουμε βάλει κρεμμυδάκι φρέσκο, έχουμε βάλει και άλλα χόρτα. Αν θέλετε μπορείτε επίσης να πάτε να δείτε και τη σπανακόπιτα που έχουμε φτιάξει και τη χορτόπιτα. Της πεθερούκας με το γαρίφαλο που λατρεύετε. Θα σας έχω το link από κάτω να δείτε εκεί πέρα όλα τα υλικά και τη διαδικασία είναι η ίδια ακριβώς. Στη γέμιση είναι ίδια, όλα τα άλλα θα σας τα έχω εγώ, μην ανησυχείτε. Ναι, όλα τα υλικά φυσικά θα τα δείτε μετά γραμμένα και από κάτω. Στο κουτί περιγραφής έχουμε εδώ πέρα φέτα. Πολύ και ωραία φέτα, χωριάτικη. Φέτες του τόστ, ψωμί, ό,τι ψωμί θέλετε. Το μαγικό υλικό της μαμάς σου. Γαρίφαλο τριμμένο. Μπαίνει παιδιά στα μεριωδικά σπανακόπιτα όλα τα λεφτά. Πιπέρι. Αλάτι, πιπέρι, ρίγανη. Ένα αυγό. Το θέλουμε μέσα για τη ζύμη, έτσι. Για τη ζύμη λέω, για το... Για τη γέμιση σκηνοθέτα, μην μπερδεύεσαι. Και ελαιόλαδο φυσικά που θα λείψουμε, έχουμε αλείψει ήδη το ταψί από κάτω και θα λείψουμε και τις φέτες του τόστ. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τη διαδικασία. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα τα χόρτα όλα τα έχουμε βάλει σε ένα μεγάλο μπολ, λεκάνη, ό,τι έχει ο καθένας. Ταψί είναι αυτό. Ταψί είναι αυτό συγκεκριμένα. Έχω βάλει μέσα τη φέτα, έχουμε βάλει όλα τα μυρωδικά, τα λάπατα, τα σπανάκια, τα έχω ψιλοκόψει. Να πω επίσης ότι τα έχω πλύνει από χθες το βράδυ τα χόρτα. Τα έχω αφήσει όλη τη νύχτα πάνω σε ένα, έχω απλώσει ένα μεγάλο τραπεζομάντιλο και τα έχουμε βάλει εκεί πέρα ώστε να στεγνώσουν, να μην έχουν μέσα υγρά. Είναι η διαδικασία της χορτόπιτας της πεθερούκας που τρελαθήκατε ακριβώς. Θα έχουμε και το link από κάτω να πάνε να το δουν και εκεί πέρα όλη τη διαδικασία βήμα-βήμα. Εμείς εδώ πέρα, όπως είπαμε, τα έχουμε βάλει τα χόρτα όλο το βράδυ, τα έχουμε πλύνει, τα έχουμε στεγνώσει, σήμερα τα έκοψα. Τα έχουμε ψιλοκόψει, τα βάλαμε όλα μέσα στο ταψί. Τώρα έχουμε ρίξει το λάδι μας, έχουμε ρίξει τη φέτα μας στην τριμμένη, έχουμε ρίξει ένα κρόκο αυγού, έχω βάλει αλάτι πιπέρι και έχω βάλει και ένα κουταλάκι γαρίφαλο. Το μαγικό υλικό. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα, να σας δείξω, έχω το ταψί, το έχω λαδώσει το ταψί, διαστάσεις θα σας πούμε από κάτω, θα τα δείτε όλα. Τα πάντα γραμμένα. όλα θα σας τα έχουμε γραμμένα. Έτσι, ο καθένας μπορεί να κάνει άλλο ταψί πιο μεγάλο, αυτό θα αλλάξει τα υλικά, θα βάλει παραπάνω ή λιγότερο. Λοιπόν, τα χόρτα φτάνουν ούτως ή άλλως αυτά. Έχω λαδώσει το ταψί, το έχω γεμίσει από κάτω, έχω βάλει τις φέτες του τόστ. Μιλάμε για μυαλότυπος, έτσι. Σπανακόπιτα χωρίς φύλλο με ψωμί του τόστ. Θα μου τα πάρει τα ενία και τα βραβεία. Λοιπόν, θα λαδώσω και από πάνω τώρα τις φέτες, πριν ρίξω τη γέμιση. Άμα ο άνθρωπος ξέρει να τρώει, τι δημιουργεί, Παιδιά, είμαι πολύ περίεργη να δω. Έτσι. Θα σας πω την αλήθεια, άμα δεν τρώγεται θα σας το πω. Έτσι, λες και σε Δημητράκη. Ότι δεν τρώγεται το λέω. Και εγώ θα τους πω την αλήθεια στα φιλαράκια μου. Γιατί να μην τρώγεται, απλά δεν βάζουμε φύλλο κρούστας που βάζουν. Ούτε ζύμη. Ή φιλοσπιτικό ή ζύμη, ξέρω εγώ. Άλλοι την κάνουν και βάζουν και άλλα μέσα διάφορα. Εμείς τη θέλουμε πιο απλή. Πιο γρήγορη και πιο απλή. Λαδώνει το ταψί, βάζει τις φέτες ψωμί του τόστ, ξαναλαδώνει και τώρα τη γέμιση. Και τώρα θα ρίξουμε τη γέμιση μέσα. Πω, μυρωδιές, Χριστέ μου. Να πάει παντού. Καυκαλίθρες, μυρώνια, μαϊντανό, άνηθο, φρέσκο κρεμμύδι, ξερό, πράσο, όλα τα λεφτά. Είναι η γέμιση της μαμάκας του, της πεθερούκας. Είναι πολύ ωραία, παιδιά. Πάει παντού. Εμείς και με την υπόλοιπη γέμιση, γιατί κάναμε πάρα πολύ, μην σας προβληματίζει, θα κάνουμε και σπανακόπιτες.
Θα τις κάνουμε Με φιλοκρούστας. με φιλοκρούστας. Γιατί μην νομίζουν τα παιδιά όλοι αυτοί τα ψάρα παίρνει αυτό. Όχι, βέβαια. Γιατί θα μπερδευτούν, γι' αυτό το Όχι, λέμε. βέβαια. Απλά θέλαμε να σας το δείξουμε πόσο ωραίο και λαχταριστό είναι. Ένα λεπτάκι, σκηνοθέτα μου. Ένα λεπτό, γιατί εδώ είναι ωραίο φαίνεται. Μπράβο. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, ψήσιμο οπωσδήποτε αυτό θα θέλει μισή ώρα 40 λεπτά για τα χόρτα. Βέβαια, θα προθερμάνουμε το φούρνο στους 200 για 10 λεπτά και θα το βάλουμε στους 180 τουλάχιστον 40 λεπτά, παιδιά. Τέλεια. Και ερχόμαστε μαζί να δούμε τι κάναμε. Παιδιά, μόλις το βγάλαμε, έτσι εμφανισιακός μπορεί να μην δείχνει τόσο ωραίο, αλλά σας διαβεβαιώ, γιατί βγάλαμε από εδώ πέρα και μόλις δοκίμασα ένα κομματάκι, είναι καταπληκτικό, είναι απίστευτο. Παιδιά, αλήθεια, είναι συγκλονιστικό. Είναι τόστ στο φούρνο με γέμιση σπανακόπιτας. Εγώ όταν το είδα και το έβγαλε δεν μου γέμισε το μάτι. Τώρα, παιδιά, έχω φάει 1,5. Χωρίς βούτυρα, χωρίς κρέμες γάλακτος, μόνο με λαδάκι. Θέλω να το φτιάξετε όλοι. Μιτσάρα, είσαι θεός εκτός από σκηνοθετάρα. Πες τα παιδιά τι έπαθες εσύ που το έφαγες. Έπαθα κοκομπλόκο. Κοκό και μπλόκο μαζί. Παιδιά, δεν το περίμενα, δικιά του ιδέα. Εδώ κοιτάξτε. Είναι απίθανο, μας έχει σπάσει τη μύτη, είναι φανταστικό και τραγανό. Θέλω να το κάνετε όλοι, να μας γεμίσετε σχόλια, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν. Θέλω πολλές κοινοποίησεις στους φίλους σας γιατί αξίζει, είναι ένα τόσο διαφορετικό με πολλές βιταμίνες αρώματα. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Love you!